Πώς το λένε, ρε Μαρία, μπορείς να μας τελειώσεις Σύφη, με το όνομα? Μανολιό ή Τζίμι? Ποιο είναι το όνομά του? Εκεί κάπου μεταξύ Μανολιού, Σύφη, κάτι τέτοιο θα... Εκεί θα κάτσει μάλλον το όνομά του. Έχουν βγει μαντινάδες? Σήμερα πρέπει να σας πω ότι με το... Μαθαίνω ότι στα γλέντια δεν έχει φτάσει, δεν έχω τόσο καλό ρεπορτάζ, δεν την έχω βρει ακόμα. Δείτε την εικόνα πριν από λίγο, είναι εδώ στη λίμνη του φράγματος των ποταμών, στο Ρέθυμνο. Ρε Μάρια, με συγχωρείς, αυτός είναι ο κροκόδιλος που βλέπουμε εκεί στη μέση? Ναι. Αυτός είναι ο κροκόδιλος, θα τον δεις και από κοντά. Τι λένε το θηρίο? Πρέπει να σου πω ότι με το που ήρθαμε, ναι. Η κάμερα είναι του Νίκου του Σαράντου, είναι το ελικοπτεράκι που χρησιμοποιούμε για τις λήψεις και έκανε πολύ καλή δουλειά, τον είδα από πάνω. Καταπληκτικά πλάνα, έχετε κάνει φοβερή δουλειά, παιδιά. Συγχαρητήρια, γιατί μέχρι τώρα είχαμε δει μια φωτογραφιούλα και ένα πλανάκι, ξέρει. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε εδώ. Εντάξει. Ήταν φοβερό, είδατε πώς κινήθηκε και έφυγε. Χριστίνα, βλέπεις που θα πας, έτσι? Άρα ο κροκόδιλος, Μάρια, είναι υπαρκτός, δεν είναι αυτός ο μύθος που έχει καλλιεργηθεί. Δεν το τέρας του Λοχνές. Αυτό το έχουμε ξεκαθαρίσει. Υπάρχει ο κροκόδιλος, πρέπει να σας πω. Πρέπει να σας πω ότι έχουν ληφθεί τα απαραίτητα μέτρα στη λίμνη εδώ. Ναι. Υπάρχουν κάποια σημεία που είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση του κοινού στην ακτή της λίμνης. Και απαγορεύεται πια η πρόσβαση. Έχει περίφραξη ήδη. Ναι. Έχει μπει περίφραξη. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Οι επιστήμονες λένε ότι δεν χρειάζονται παιχνίδια. Είναι σίγουρο ότι είναι ένας μόνο? Ναι, ξέρουμε αν είναι ένας. Ξέρουμε πώς βρέθηκε. Κοιτάξτε. Εκεί. Πού είναι οι γονείς του που θα είναι άλλοι δύο? Μισό λεπτό να τα πάρουμε από την αρχή, παιδιά. Το ποιος βρέθηκε, το πιθανότερο σενάριο είναι κάποιος να τον άφησε. Κροκόδιλους δεν έχει η Κρήτη, ούτε πρόκειται να γεμίσει η λίμνη με κροκόδιλους. Κατά πάσα πιθανότητα είναι ένας. Δεν έχει ειδωθεί το ρισκάρεις όμως? Κάτι επίσημο. Δηλαδή μόλις τον πιάσουν αυτόν τον έναν ξαναμπαίνει στη λίμνη? Ναι. Είναι ένα πρόβλημα αυτό και πρέπει να σας πω ότι σε αυτή τη λίμνη κάνουν και μπάνιο το καλοκαίρι. Έρχονται τουρίστες ειδικά από τις βορειοευρωπαϊκές χώρες και μάλιστα ρωτάνε τον κόσμο εδώ, τους καταστηματάρχες, έχει κάποιες ταβέρνες γύρω-γύρω. Μπορούμε να βουτήξουμε στη λίμνη και πάντα τους λένε ελεύθερα, βουτήξτε. Χαρά οι ταβέρνες τώρα με τον κροκόδιλο ως αξιοθέατο. Να σου πω, Μαρία, αυτές οι φήμες ότι έχει φάει πρόβατα, πάπιες, ανθρώπους, ό,τι έχει βρεθεί μπροστά του, ισχύουν ή όχι? Παιδιά, κοιτάξτε, εγώ άκουσα, κάναμε και δηλώσεις ανθρώπων εδώ που λένε ότι εγώ είχα 100 πρόβατα, τώρα τα μετράω, βγαίνουν 97 και πάνω στη λίμνη πηγαίνουν να πιούν νερό και ότι αυτά που έχω χάσει μπορεί να φταίει και ο κροκόδιλος. Αλλά κοιτάξτε τώρα, αποδείξεις δεν έχουμε για αυτά, για να είμαστε ρεαλιστές και για να κατηγορούμε τον κροκόδιλο άδικα. Αποδείξεις που να τις βρούμε, πρέπει να ανοίξουμε τον κροκόδιλο. Πρέπει να μιλήσει, να σπάσει τη σιωπή του. Τώρα, ότι στη λίμνη υπήρχαν πάρα πολλά πουλιά το προηγούμενο διάστημα και ότι αυτή την περίοδο μάλλον έχουν αραιώσει, είναι επίσης...